Λοιπόν, αγαπητοί κύριοι, θα ήθελα να σας πω κάτι. Λοιπόν, συμβαίνουν παράξενα στη ζωή μας και λέμε καμιά φορά είναι συμπτώσεις. Δεν είναι συμπτώσεις. Κοιτάξτε, πριν 2 χρόνια μου κλέψανε το ποδήλατο απέναντι από το ακροασαντερί στη Μαγαρίου. Εντάξει, ωραία. Το πήραν το ποδηλατάκι μου 11-12 η ώρα το βράδυ και μου αφήσανε τη σακούλα του Μαθαίου, να πούμε, από πάνω στα κεραμίδια. Λοιπόν, λυπήθηκα πάρα πολύ και πήγα την Κυριακή στην εκκλησία και είπα του Πάτερ Ανδρέα στην Αγία Ζώνη και του λέω, Πάτερ Ανδρέα, μου έπιασαν το ποδήλατο. Και γυρίζει και μου λέει ο Πάτερ Ανδρέας, μάρτυρας είναι ο Πάτερ Ανδρέας, μη στεναχωριέσαι, ο Θεός θα σε ανταμείψει. Εμένα θα ανταμείψει αφού το χάσα. Λοιπόν, σε 2-3 μέρες έκανα μια βόλτα εκεί στον Κηφισό. Βλέπω ένα παλιοποδήλατο κάτω, πεταμένο. Βλέπω στη ρόδα Σβιτσάπελ με καλαθάκι μπροστά, με κάθισμα πίσω. Παναγία μου, λέω, σε ευχαριστώ. Πάω να το φουσκώσω και να τελειώνει. Λοιπόν, εντάξει, με αυτό το ποδήλατο το οποίο είχε κατάληξη να αγοράσω ένα άλλο και τελικά το πούλησα κανονικά όλο. Και προχτές την Κυριακή μου σπάσανε από πίσω το παράθυρο και μπήκανε από πίσω και μου πιάσανε το i7, το HP, το laptop, το Bluetooth, ένα μεγάλο Bluetooth που είχα και φως, μου πιάσαν το inverter από 24 volt σε 220 1600 watt και διάφορα άλλα, μου πιάσαν και χρήματα. Δεν πήγα να εξομολογηθώ, δεν πήγα πουθενά, έκανα το σταυρό μου και λέω, Παναγία μου, δεν έπρεπε να γίνει αυτό σε μένα. Παναγία μου, έτσι, όχι Θεέ μου, Παναγία μου. Γιατί νομίζω ότι η Παναγία είναι πιο κοντά σε μένα. Λοιπόν, προχτές βλέπω έναν ο οποίο είχαμε κάνει και πουλάγαμε βιβλία από τις 5 μέχρι τις 12 στον Απατεώνα, τον άλλο, όπως το λένε, αυτόν το λαό, τα βιβλία, τις εκδόσεις και αυτά που έβαζε τους καλαμαράδες εκεί σε ένα δωμάτιο, ένας πάνω στον άλλον, και 5-12 του πουλάγανε κυκλοπαίδειες, απατεώνες όλοι αυτοί, μας αφήναν νηστικούς. Τέλος πάντων, ήταν ο Νικολάου και πολλοί εκδότες ήταν. Τα παίρνανε από τη Θεσσαλονίκη την Επιστήμη και Ζωή, ξέρω εγώ, 100 ευρώ και την πουλάγανε μαζί με την Αγία Γραφή του Νεοφύτου Βάβα, την πουλάγανε 1000, πώς τα λένε αυτά τα τοπικά, λίρες. Τέλος πάντων. Και του είπα, του λέω, αγαπημένα μου, έτσι και έτσι, του λέω, φίλε. Μπήκανε πίσω και μου πιάσανε να πούμε όλα μου τα υπάρχοντα και από βαλίτσα έχω τώρα αυτό εδώ. Μάλιστα σας είχα δώσει φωτογραφίες και βίντεο με το σάκο μου πίσω. Μου λέει, μη στεναχωριέσαι, μου λέει, Βασίλη, μη στεναχωριέσαι, γιατί είσαι και κάποιας ηλικίας. Θα πάμε τώρα να διαλέξεις ό,τι τηλέφωνο θέλεις και να πάρεις ένα καινούριο τηλέφωνο. Εντάξει, είναι αυτό το τηλέφωνο το οποίο σας παίρνω τώρα και σας κάνω μετάδοση. Λοιπόν, εντάξει μου λέει, μη στεναχωριέσαι καθόλου. Πάμε να πούμε, παίρνω εγώ το τηλέφωνο αυτό, όλο καινούριο κανονικά όλα. Του λέω, τι σου οφείλω, αν θα έρθω κάποια μέρα στη Λευκοσία. Μου λέει, ρε, στη Λευκοσία έχω 2-3 περίπτερα εγώ. Και σας λέω τώρα, είναι σύμπτωση το ποδήλατο πριν 2 χρόνια με μάρτυρα τον Πάτερ Ανδρέα και είναι σύμπτωση τώρα που μου σπάσανε και βρέθηκε αυτός ο άνθρωπος και μου λέει, μη στεναχωριέσαι, έβλεπες μια ταινία, θα τη βλέπεις μια ταινία. Επέρναγε στο καιρό σου. Λοιπόν, πάμε να πάρεις, και με πήρε από το χέρι και πήγαμε σαν μικρό παιδί και μου αγόρασε ένα καινούριο τηλέφωνο, μάλιστα είναι του 22-23, έχει LTE, όχι 5G, είναι 4G, δεν είναι 5G, αλλά έχει τα πάντα, έχει ράδιο, έχει τα πάντα. Και σας λέω, ας τους παπάδες ξεφτυλιστήκανε με τον Όσιο Αβακού. Εδώ μιλάμε
για πράγματα χειροπιαστά. Μια φορά μου πήραν το ποδήλατο, μου το δίνει ο Θεός πίσω. Μια φορά μου πήραν το i7 το λαπτόπ, λοιπόν, και μου δίνει αυτή τη στιγμή ένα τηλέφωνο τελευταίας τεχνολογίας, χωρίς 5G βέβαια, αλλά με μεγάλη memory, με μεγάλη χωρητικότητα, που μπορώ να επικοινωνώ μαζί σας και να σας λέω ότι υπάρχει θεία δίκη. Όχι Θεός, δεν ξέρω για θεούς και τέτοια, αυτά είναι για άλλα. Υπάρχει θεία δίκη, δηλαδή κάποιος ο οποίος αμάρτησε θα τη βρει, δεν υπάρχει περίπτωση. Κάποιος που έριξε κάποιον σε άδικο ή του πήρε το σπίτι ή του πήρε την περιουσία, μια περιουσία που έχει αποκτηθεί με κόπο και με υδρότα, και αυτός την αφαιρεί σε ένα λεπτό, αυτός θα πληρώσει, θα πληρώσει. Αυτό λέω. Ευχαριστώ που ακούσατε. Θα κλείσω τώρα.